Γρήγορα, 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 γρήγορα. Κάτσε κάτω εδώ. Περίμενα να το σπίτι. Μαλάκα, σε πούστηκα. Όχι, αφού δεν βγάζει. Λοιπόν, έλα καθίστε ακόμα ένας Μολώσης Χατζικοσταντίνου κάτω. Βγάλ' τα γυαλιά ρε, βγάλ' τα γυαλιά. Βγάλ' τα. 3, 6, 8. 3. Βαρβέρι, σήκω πάνω. Βαρβέρι, σήκω πάνω εσύ. Εκεί. Τα χιλιά πάνω και εσύ πάνω ρε. Εντάξει, 9 πάνω, 8 κάτω. Λίγο πιο εδώ, Μίλτο, λίγο πιο εκεί. Τα χέρια μπροστά εδώ. Έτοιμοι. Έλα, θα είναι η επίσημη του ίντερνετ. Περίμενε, Νίκο, περίμενε. Πες μας ότι δεν είναι για να... με τα χέρια, εσείς πίσω, εμείς εδώ μπροστά. Έτοιμοι. Κάνε άλλη μία στα καπάκια. Ρε Σάκη, έλα λίγο ρε. Έλα. Πάρτε καλή φάτσα γιατί... Πώς ρε πατιέται, από πού πατιέται, από εδώ. Αυτό ρε μαλάκα. Έτω Βγάλε Έλα, κοιτάτε εδώ. Τι έκανες? Ρεκ πατάει αφού ρε. Ρε μαλάκα στο βίντεο. Και πώς σταματάει ρε μαλάκα? Σταματάει και γίνεται αλλαγή. Κάτι λίγο ζέστα ακόμα πάμε. 33 λεπτά ήταν. Πώς σβήνει ρε? Περίμενε. Να, έλα, εδώ. Από εκεί σβήνει όλη η κάμερα.